Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα online βίντεο για το Word 2003. Στο βίντεο αυτό θα ασχοληθούμε με τις γραμμές εργαλείων. Οι γραμμές εργαλείων είναι πολύ χρήσιμες γιατί εκτελούν τις λειτουργίες της γραμμής μενού. Θα αφιερώσουμε περισσότερο χρόνο αργότερα στην ανάλυση των λειτουργιών των γραμμών εργαλείων. Τώρα θα κάνουμε μια σύντομη αναφορά σε αυτές, παρουσιάζοντας πώς μπορούμε να προσθέσουμε ή να αφαιρέσουμε στο παράθυρο της εφαρμογής του Word την επιθυμητή γραμμή εργαλείων. Επίσης θα δούμε πώς μπορούμε να τοποθετήσουμε σε διάφορα μέρη στο παράθυρο του Word, καθώς και πώς μπορούμε να προσθέσουμε επιπλέον κουμπιά εντολές στις γραμμές. Με την εγκατάσταση του Word, το οποίο ανοίγουμε τώρα, εμφανίζονται δύο γραμμές εργαλείων. Η πρώτη είναι η βασική γραμμή εργαλείων και η δεύτερη είναι η γραμμή μορφοποίησης. Αν εμείς όμως θέλουμε να προσθέσουμε και άλλες γραμμές εργαλείων, πηγαίνουμε πάνω στη γραμμή μενού, πατάμε πάνω στη λέξη προβολή, κατεβαίνουμε προς τα κάτω και βρίσκουμε την επιλογή γραμμές εργαλείων. Μας ανοίγει ένα αναπτυσσόμενο επιπλέον μενού, στο οποίο βλέπουμε όλες τις διαθέσιμες γραμμές εργαλείων. Όποιες γραμμές εργαλείων είναι τσεκαρισμένες, όπως εδώ για παράδειγμα η βασική, η μορφοποίηση ή το παράθυρο εργασιών που βλέπουμε εδώ πέρα δεξιά, είναι τσεκαρισμένες. Εμείς τώρα θα προσθέσουμε την γραμμή εργαλείων για εικόνες, πατώντας πάνω στη λέξη εικόνα. Βλέπουμε ότι εμφανίστηκε η γραμμή εργαλείων για τις εικόνες. Θα εμφανίσουμε άλλες δύο γραμμές εργαλείων. Την επόμενη, είναι καλό να την εμφανίσουμε με έναν διαφορετικό τρόπο. Αντί να πάμε πάνω στη γραμμή μενού να πατήσουμε πάνω στη λέξη προβολή, αφήνουμε το ποντίκι μας πάνω σε μία από τις γραμμές εργαλείων, δεν έχει σημασία σε ποια, και πατάμε το δεξί πλήκτρο του πολυγκιού. Μας ανοίγει ένα μενού, στο οποίο πάλι έχουμε μπροστά μας όλες τις επιλογές των γραμμών εργαλείων και ισχύει επίσης και εδώ ότι όποια γραμμή εργαλείων είναι τσεκαρισμένη εμφανίζεται στο παράθυρο της εφαρμογής. Θα προσθέσουμε τώρα την γραμμή εργαλείων που αφορά τη σχεδίαση. Και με τον πρώτο τρόπο ας προσθέσουμε άλλη μία γραμμή εργαλείων, τους πίνακες για παράδειγμα. Πηγαίνουμε με τον πρώτο τρόπο, πηγαίνουμε πάνω στη λέξη προβολή της γραμμής μενού, πατάμε πάνω στην επιλογή γραμμές εργαλείων και κατόπιν ψάχνουμε να βρούμε την γραμμή εργαλείων για τους πίνακες και νάτι εδώ πίνακες και περιγράμματα. Τώρα θα τοποθετήσουμε τις γραμμές εργαλείων στο παράθυρο του Word, όπου κατά την άποψή μας είναι πιο λειτουργικές. Η τοποθέτηση που θα παρακολουθήσετε είναι σύμφωνη με τις δικές μου προτιμήσεις. Πειραματιστείτε και τοποθετήστε τις γραμμές εργαλείων όπου κατά την κρίση σας θα είναι πιο λειτουργικές. Θα ξεκινήσουμε με τη γραμμή εργαλείων για τις εικόνες. Για να την τοποθετήσουμε εκεί που θέλουμε, πηγαίνουμε πάνω στη γραμμή εργαλείων, στη γραμμή τίτλου της γραμμής εργαλείων, βλέπετε εδώ, και πατώντας πάνω στη γραμμή εργαλείων με το αριστερό πλήκτρο του ποντικού, βλέπουμε ότι το βελάκι γίνεται σε έναν σταυρό με βέλη. Κρατώντας πατημένο το αριστερό πλήκτρο, μεταφέρουμε τη γραμμή εργαλείων εκεί που θέλουμε. Θα συνεχίσουμε με την γραμμή εργαλείων σχεδίασης, πατώντας πάλι με το αριστερό πλήκτρο του ποντικού πάνω στον τίτλο της γραμμής εργαλείων για να γίνει σταυρός, και μεταφέρουμε πατώντας συνέχεια το αριστερό πλήκτρο τη γραμμή εργαλείων εκεί που νομίζουμε ότι μας βολεύει πιο πολύ. Θα ολοκληρώσουμε με την τοποθέτηση και της τελευταίας γραμμής εργαλείων που είναι πίνακες και περιγράμματα, πάλι πατώντας με το αριστερό πλήκτρο του ποντικού, το κρατάμε πατημένο και μεταφέρουμε τη γραμμή εκεί που νομίζουμε ότι είναι καλύτερα για μας. Ας δούμε τώρα περισσότερα για την προσαρμογή των γραμμών εργαλείων. Πάμε στη γραμμή μενού, πατάμε πάνω στη λέξη προβολή, επιλέγουμε γραμμές εργαλείων και προχωράμε κάτω στην τελευταία επιλογή και πατάμε προσαρμογή.
μας ανοίγει το παράθυρο διαλόγου της προσαρμογής. Το ίδιο ακριβώς αποτέλεσμα θα έχουμε, το κλείνω αυτό το πέρα πατώντας κλείσιμο, αν αντί να πάμε πάνω στην λέξη προβολή της γραμμής μενού, αφήσουμε το ποντίκι μας πάνω σε μία από τις γραμμές εργαλείων και πατώντας το δεξί κλικ ανοίξουμε το αναπτυσσόμενο μενού και επιλέξουμε την προσαρμογή των γραμμών εργαλείων. Η εικόνα είναι η ίδια. Εδώ εμφανίζονται μπροστά μας τρία κουμπιά και 3 επιλογές για τις προσαρμογές. Θα ξεκινήσουμε με το πρώτο κουμπί που ονομάζεται γραμμές εργαλείων. Βλέπουμε όλες τις ονομασίες των γραμμών εργαλείων και ισχύει και εδώ ό,τι και πριν στο μενού. Όποια γραμμή εργαλείων είναι τσεκαρισμένη, αυτή και εμφανίζεται. Πατώντας πάνω στο πλαίσιο του check βλέπουμε ότι η γραμμή εργαλείων εμφανίζεται. Για web εμφανίζουμε τη γραμμή web. Αναθεώρηση, εδώ εμφανίστηκε εδώ πάνω η γραμμή αναθεώρησης. Ας το αφαιρέσουμε. Δεξιά από το παράθυρο επιλογών της γραμμής βλέπουμε ένα κουμπάκι που ονομάζεται δημιουργία. Πατώντας αυτό το κουμπάκι μπορούμε να δημιουργήσουμε τη δική μας γραμμή εργαλείων και να προσθέσουμε σε αυτήν τις εντολές ή κουμπιά αν θέλετε που εμείς θέλουμε. Αφού πατήσουμε το κουμπί της δημιουργίας μας ανοίγει ένα παράθυρο διαλόγου. Στο πρώτο πεδίο μπορούμε να ονομάσουμε όπως εμείς νομίζουμε τη γραμμή εργαλείων, προεπιλεγμένη τιμή για τη τιμή εργαλείων είναι το προσαρμοσμένη 1. Εμείς ας βάλουμε το test 1. Από κάτω μας δίνεται δυνατότητα να καθορίσουμε σε ποια έγγραφα θα εμφανίζεται αυτή η γραμμή εργαλείων που δημιουργήσαμε. Βλέπουμε εδώ ότι το πρώτο έγγραφο που εμφανίζεται είναι το normal.dot. Η κατάληξη dot ανταποκρίνεται σε έγγραφα τα οποία είναι πρότυπα ή templates όπως λέμε, για τα οποία όμως θα μιλήσουμε σε άλλο βίντεο. Αν ανοίξουμε εδώ το παράθυρο, το κουμπί, αν πατήσουμε το κάτω βέλος, θα δούμε ότι θα μπορούσαμε να το περάσουμε και στο έγγραφο 1 που είναι το έγγραφο το οποίο έχουμε ήδη ανοιχτό. Περνώντας την επιλογή normal.dot θα εμφανίζεται η νέα γραμμή που κάναμε σε κάθε νέο έγγραφο το οποίο δημιουργούμε ανοίγοντας το Word. Ας αφήσουμε στο normal.dot, ούτως ή άλλως θα το κλείσουμε και πατάμε OK. Βλέπουμε ότι μέσα στο πλαίσιο των γραμμών εργαλείων κάτω-κάτω εμφανίστηκε το test 1, καθώς επίσης και εδώ υπάρχει η test 1 εντολή. Αν θέλουμε να διαγράψουμε την καινούρια γραμμή εργαλείων αφού έχουμε τελειώσει τη δουλειά μας ή για οποιοδήποτε λόγο δεν μας ικανοποιεί, μπορούμε να πατήσουμε είτε τη διαγραφή είτε τη μετονομασία για να αλλάξουμε το όνομα. Πατώντας μετονομασία απλά εμφανίζεται το παράθυρο για να αλλάξουμε το όνομα. Ας το κάνουμε test 2. Βλέπουμε αυτόματα η γραμμή μετονομάζεται test 2 και τώρα ας τη διαγράψουμε οριστικά. Μας ρωτάει το πρόγραμμα αν θέλουμε να διαγράψουμε τη γραμμή, πατάμε OK. Θα περάσουμε τώρα στο τρίτο κουμπί που ονομάζεται επιλογές. Και θα ξεκινήσουμε με τα προσαρμοσμένα μενού και γραμμές εργαλείων. Το πρώτο check που ανταποκρίνεται στην επιλογή γραμμές εργαλείων βασική και μορφοποίηση να εμφανίζονται σε 2 γραμμές, αναφέρεται στον τρόπο εμφάνισης της βασικής γραμμής εργαλείων και της γραμμής μορφοποίησης. Έχοντας τσεκαρισμένο το πεδίο αυτό, οι γραμμές εργαλείων εμφανίζονται σε 2 σειρές. Αν το ξετσεκάρουμε και πατήσουμε κλείσιμο του παραθύρου, βλέπουμε αυτόματα ότι οι γραμμές εργαλείων μεταφέρονται σε μία σειρά. Εμείς το θέλουμε σε 2. Για να το επαναφέρουμε πηγαίνουμε στην προβολή, πατάμε γραμμές εργαλείων και επιλέγουμε την προσαρμογή και επαναφέρουμε το τσεκάρισμα στο πρώτο πεδίο.